Γεια σας παιδιά, σήμερα έχουμε ένα διαφορετικό βίντεο Minecraft φυσικά που θα είμαστε στο διάστημα. Αυτή είναι η γη λοιπόν. Πατάμε start, αλλά για να δούμε εδώ πέρα λίγο το χώρο. Λοιπόν, μου αφήνει να πάω ρε φίλε. Ξενέρωτα. Αφήνει να πάω ξενέρωτα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και πατάμε start. Welcome player. Λοιπόν, περιμένουμε. Λοιπόν, ήρθαμε. Για να δούμε τι έχει μέσα αυτό το chest. Είναι άδειο. Τέλος πάντων. Αυτό τι είναι crafting table. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι πίνακες, εντάξει, πάει και στοίχημα. Έχει πια. Αλλά λέει, τι είναι αυτά ρε. Παιδιά, πετάω. Λοιπόν, γι' αυτό έλεγε sneak to fly, skip me αν πετάξεις. Εδώ πέρα σε αυτό το τεστ. Βλέπω να έχει και τίποτα. Έχει αυτά τα πραγματάκια λοιπόν. Για να δούμε τι υπάρχει στο διάστημα, δεν μπορεί να είναι εντελώς άδειο. Α, κάτι βλέπω παιδιά. Για πού είμαι. Όχι. Λοιπόν παιδιά. Πέρα βλέπουμε ένα διαστημικό αέρον γκόλεμ. Στο μεταξύ να έχει όντως μεσογεία το διάστημα. Δεν ξέρω. Αυτό το τε... με χτυπάει. Τι είναι αυτό. Α, είναι αυτό που είχαμε στο εργαστήριο, στο διαστημόπλιο. Τι είναι. Και εδώ πέρα. Λοιπόν, πού το βάζω όμως το jetpack, στο κεφάλι, τι πιο συνήθες. Λοιπόν, άρα τώρα δεν πετάω. Δεν τους φτάνω. Εντάξει, παιδιά, τους κοροϊδεύω τώρα. Έπεσα. Εγώ αυτό, πήγαινα γυρεύοντας. Όχι. Space core. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που μαζεύω, αλλά το μαζεύω. Λαπίδα. Με κυνηγάνε ρε. Έλα. Θα πέσω. Σκάκι θα ζεις. Τι νομίζετε θα πεθάνω. Τι Minecrafter είμαι άμα πεθάνω. Έτσι.
Λοιπόν, παιδιά, τώρα εδώ πέρα βλέπουμε αυτά τα πλάσματα που έχουν καταλάβει το διαστημόπλοιό μου. Κάτι τέτοιο. Έλα, μπες μέσα, μπες μέσα. Πού είναι? Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε πόσο για εσάς, άμα το βλέπετε από το κινητό αυτό το βίντεο στο YouTube, μπορεί να σας φαίνεται εύκολο να κοντρολάρετε το jetpack. Δεν είναι καθόλου, παιδιά, κοιτάξτε. Τώρα πρέπει να κάνει μια στροφή. Έχει και βενζίνη. Πάει πίσω, ενώ κοιτάω μπροστά. Ρε. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε. Λοιπόν, παιδιά, τα κατάφερα. Και ήρθα. Λοιπόν, τώρα, παιδιά, για να μην σας κρατήσω στην αγωνία, θα πατήσω αυτά τα κουμπιά. Πρώτο κουμπί. Πού είμαστε? Λοιπόν, παιδιά, αυτό μας τρεϊντάρει αυτά που βρίσκουμε. Τρεϊντάρει και στολή. Λοιπόν, παιδιά, τα λέμε λίγο επειδή πρέπει να πάρω αμέσως αυτή τη στολή. Λοιπόν, παιδιά, μετά από πολύ χρόνο και κόπο κατάφερα να μαζέψω τη στολή. Και πάω να δω αν μου πάει, λοιπόν. Γιατί είναι τεράστιο στο χέρι μου. Πήρα και ένα τόξ και κάτι βέλη που κατάφερα να βρω. Είμαι σαν αστροναύτης. Και τα παπούτσια δεν έχω καμία σημασία. Και αυτό τι κάνει? Δεν έχω δοκιμάσει τον bow, το βλέπετε. Το όπλο βασικά, όπλο είναι αυτό. Πώς για να πεις? Όχι. Τόση ώρα μπορούσα να τα πάρω από εδώ πέρα. Αφήστε, παιδιά, έχω νευριάσει πάρα πολύ. Ναι, θα ανταλλάξω και άλλα πράγματα. Πάμε εσύ, έλα εδώ. Τρεϊντάρι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, γυρνάμε πίσω, αλλά πώς? Βάζω, να μέσα. Λοιπόν, πατήσαμε το πρώτο κουμπί. Παιδιά, στο παρατσάκι δεν γλίτωσα. Βλέπετε τις καρδούλες μου. Και παιδιά, όσοι λέτε ότι ήμουν creative, επειδή όταν έγραφε δεν έδειχνε τις καρδούλες μου και εγώ παραξενεύτηκα, θα σας πω τι έγινε. Μου είχε κολλήσει. Λοιπόν, τώρα αναρωτιέμαι τι θα κάνω. Έχει εδώ πέρα κάτι ενδιαφέροντα πράγματα. Λοιπόν, και κάπως έτσι, παιδιά, κοιτάξτε πώς ληστεύετε κάτι εξωγήινα πράγματα. Ορίστε. Όχι, έτσι ορίστε.
Λοιπόν, και καινούριο jetpack και emerald που δεν ξέρω πού θα μου χρειαστούμε τώρα. Λοιπόν, ένα πρόβατο, μια γελάδα, ένα helmet, αυτό δεν το παίρνω. Λοιπόν, και τώρα παιδιά έχω μια απορία και θα την ανακαλύψετε. Λοιπόν, θέλω να δω. Τι με χτύπησε. Παιδιά, κάτι θα χτύπησε, εσείς το καταλάβετε. Λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, παιδιά, υπάρχει ένα μυστικό δωμάτιο κάτω από τους αστεροειδείς. Το πιστεύετε ή όχι, υπάρχει. Λοιπόν, έχω τίποτα blocks πάνω μου. Φίλε, και φυσικά και όχι. Λοιπόν, άμα κάθεται εδώ πέρα είναι καλό. Δεν μπορώ να τον εξελοθρεύσω. Λοιπόν, έχω μια απορία. Κάτσα φάμε πρώτα. Περιμένουμε να χυλάρουμε λοιπόν τώρα. Λοιπόν, παιδιά, χυλάρα. Αλλά μάλλον όταν πετάς, χυλάρεις πιο γρήγορα. Μάλλον πετάξα πολύ ψηλά και βρήκα τα commands. You shit. Δεν μου αράχει. Λοιπόν, τώρα τι μπορεί να είναι εδώ πέρα, είναι ένα άλλο το μυστήριο. Δεν έχω καταλάβει τι είναι αυτό εδώ πέρα ακριβώς. Λοιπόν, να δούμε, μήπως μπορούμε να πράξουμε. Οπα, με πήγε αλλού. Λοιπόν, όχι. Λοιπόν, μήπως μπορούμε να αλλάξουμε τώρα τα συστήματα. Όχι. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, τι είναι αυτό. Γεια σας, φίλε. Γεια σου, ρομποτάκι. Πήγε. Πού είμαι. Δεν ξαναπάω πίσω. Ορίστε. Ξέρω τι υπάρχει εκεί πάνω τουλάχιστον. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και τα λέμε.